Love Sex Dreams επεισόδιο, δεν έχουμε ιδέα γιατί δεν ξέρουμε πότε βγήκε το προηγούμενο ή αν αυτό θα βγει πριν από το προηγούμενο. Καταλάβατε. Έχουμε Χαρίνο και Ντάντι. Εντάξει, ντουέτο φωτιά. Είστε οι μόνοι άνθρωποι που έχετε καταφέρει το ακατόρθωτο. Το ακατόρθωτο. Να είστε πρώτοι σε πάρα πολλά κομμάτια. Σε ό,τι κάνετε, ρε μαλάκες, σε ό,τι κάνετε είστε πρώτοι. Και ο πάτος του Instagram. Yes, sir. Μαλάκα, πείτε μου λίγο πώς το έχετε κάνει αυτό, ρε. Εγώ δεν ξέρω από αυτά τα Instagram. Άσε ρε μαλάκα, τον Blue Tick πώς το πήρε. Η εταιρεία το κανόνισε στο Blue Tick. Εταιρεία, ποια είναι αυτή η εταιρεία? Η Μήνος. Είστε στην ίδια εταιρεία? Εγώ είμαι στη Μήνο, είμαι στη Lemon που ανοίγει στη Μήνος. Οκ. Εγώ έχω distribution deal με τη Μήνος. Και με αυτό το θέμα τώρα, ας πούμε, παίρνεις Blue Tick. Δηλαδή, μου βγάλω κι εγώ ένα track. Τι να σου πω, ότι μίλησα με το Instagram και να δώσετε με Blue Tick και μου το έδωσαν. Δεν ξέρω πώς έγινε. Θα σας λικάρω το face τους πριν βγει. Απλά αυτό με τους followers, εγώ πιστεύω είναι επειδή δεν κάνουμε beef. Δεν κάνετε beef. Περίμενε λίγο, εσύ οκ. Εσύ τι? Τι, εγώ κάνω beef. Εγώ κάνω beef με τον εαυτό μου. Λοιπόν, παιδιά, για πρώτη φορά έχουμε καλεσμένους σε ένα επεισόδιο 2 rapper. Έχουμε κάνει και έναν rapper με ένα παραγωγό. Πρώτη φορά με 2 rapper. Rappers ή rappers? Να κάνω μια ερώτηση που θέλω. Λοιπόν, Αρτίστε. Εν τω μεταξύ, ο καλλιτέχνης. έχουμε τους 2 μεγαλύτερους απατεώνες στη rap σκηνή και οι 2 πατριώτες, αλλά δεν είναι. Ο ένας λέει ότι είναι Βραζιλιάνος, ο άλλος ότι είναι Κύπριος. Αλλά είναι και 2 τσιγκάνοι. Όποιος μας λέει Βραζιλία, Κύπρος, όπως και εγώ μήπως λέω ότι είμαι Ιταλός, αλλά τελικά είμαι Αλβανός. Το έλεγες. Σίγουρα το έλεγες. Ότι είμαι Ιταλός. Σίγουρα το Αλεσάνδρο. Μέσα σε όλα έχει πει κι αυτό. Αλεσάνδρο Σερτίνιο. Τον βλέπω να κάθεται σε after, έτσι ξέρεις αυτά τα after και να λέει στην κόμενα. Ναι, εγώ από Ιταλία ρε είμαι. Είχε και ένα φίλο Ιταλό που του είπε παίξει Ιταλικά και μας το παίζει. Ναι, ισχύει. Έχω ρίξει γκόμενα στη Μύκονο, μιλούσα μόνο αγγλικά και είχα πει ότι τώρα 16 χρονών έλεγα ότι ήρθα δανεικό στο Ολυμπιακό και έπαιζε από τη Manchester United και μιλούσα αγγλικά 3 μέρες με την κόμενα. Άμα το δει, συγγνώμη, το ξέρεις ότι δεν είναι. Στα αγγλικά πες. I'm sorry. Αυτό. Πώς σας έφερε το κύμα εδώ στην Ελλάδα? Δηλαδή, κάπως το καταλαβαίνω, Χαρίνο είναι μικρή ρε φίλε, η Κύπρος είναι περισσότερο ηλίθιη. Αλλά εσύ μαλάκα Βραζιλία ρε μαλάκα τόσο κόσμο. Είναι περισσότερο ηλίθιη στην Ελλάδα, είναι λογικό ρε παιδί μου να μας κοροϊδέψει. Παιδιά, επίσης, δεν ξέρω αν πρέπει να το πω αυτό, ο Χαρίνο, το λέω γενικά, ο Χαρίνο είναι ο μόνος άνθρωπος που έχει καταφέρει να χαστλάρει όλο τον κόσμο και να του μιλάνε όλοι. Μιλάνε παιδιά. Εκτός αυτού είναι ο μόνος. Θυμάσαι όταν ήρθα. Εκτός αυτού είναι ο μόνος άνθρωπος που το έχει δει τη χάρη και λένε Χρήστο. Πάω να γίνω κι εγώ ράπερ. Για εντάξει, και με αυτόν είχα μπερδευτεί γιατί του λέω πώς λένε τελικά και μου λέει Λούκας, αλλά εγώ διαβάζω Λουκάς. Και στέλνω ηχογραφημένο και με μπινελίκια. Ναι, με μπινελίκια, τι μας κορεδεύεις όλους και τέτοια, αλλά τελικά κατάλαβα τι μου είπε και το σβήσα. Anyways, εσείς τι σχέση έχετε μεταξύ σας? Ναι, ρε μπρο. Έχουμε αράξει και σε θυμάμαι από την αρχή που ήρθα εδώ στην Αθήνα. Πού έκανες MC νομίζω κάπου? παντού. Η θέα που είχα πρώτο δύο όμως, πάντως έτσι σε γνώρισα. Ο Χάρη καταρχάς σε κάνει εμφάνιση μετά τις 4 πάντα. Δεν θα τον δεις 2 η ώρα σε μαγαζί. Ποτέ δεν θα τον δεις 2 η ώρα σε μαγαζί. Έχετε και οι δύο hits, τα οποία είναι guilty pleasure τραγούδια σε όλο τον κόσμο. Το Μαριπόζα, το track. Όλοι το γουστάραμε. Άντε το λέγαμε κιόλας. Πες την αλήθεια ρε γαμμένη. Πες την αλήθεια ρε. Και επίσης, πάνω κάτω. Εντάξει. Πώς σου ήρθε ρε μπρο? Εσένα ξέρω πώς σου ήρθε. Άρα θα μας πεις. Εσύ σου μπροστά σε όλα. Παιδιά δεν το ξέρουν πολύ. Είναι ο Stanley, το έχει κάνει, το ξέρεις. Του Stanley το βάει μαζί με τον Da Best. Δεν είναι για να τον κορυδεύεις μια ζωή. Με Da Best. Νομίζω είναι το πρώτο κομμάτι, δεν ξέρω με το πρώτο του, αλλά παιδιά, άκυρο έτσι ήμουν MC. Εγώ μου λέει μπρο, πάμε να κάνουμε ένα τραγούδι, λέω δεν γάμιεται. Και τέλος πάντων, άκου, φτάνω στο στούντιο και δεν έχουν φτάσει κανείς. Έχω φτάσει πρώτος, περιμένω απ' έξω και λέω πάω περίπτερο. Πάω στο περίπτερο, δεν έχω πορτοφόλι. Και γυρνάω σπίτι. Και εγώ το λέω αυτό να ξέρεις. Και μου σκάει το λάστιχο πάνω στην εθνική. Σκάει το λάστιχό μου. Άκουμα, μαλάκες, ακούστε επική δικαιολογία. Πήγα, Το ξέχασα. Γυρνάω σπίτι, μου σκάει το λάστιχο πάνω στην εθνική και βάζω το beat, το βάει. Πώς σου ήρθε, πού το στορκίζομαι, δεν έχω ιδέα και απλά κάνω βάει. Και εμένα μα μου σκάει το λάστιχο αυτό λέω. Παιδιά, μα το Θεό. Στορκίζομαι και πάω στο λέω μάγκες, έχουμε το κομμάτι, τέλος. Και το βγάλαμε. Και λέω τώρα τι να πάει αυτό. Συγγνώμη, ρε φίλε. Λέει κούνα την κολάρα πάνω κάτω, αν θυμάμαι καλά. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι. Περίμενε. Ναι, και ο Μπρουνίνιο. Και τότε ήταν Μπρουνίνιο να γίνει ο Μπρουνίνιο.
Μπρουνίνιο, Ναι, εδώ που έχει ξεχάσει το πορτοφόλι του. Περίμενε, πού είναι τα lyrics, ρε μαλάκες. Να πούμε ότι ήταν το πρώτο viral hit στο TikTok, έτσι. Όντως ήταν. Ήταν το πρώτο. Το Ναι, πρώτο το TikTok έγινε, μπρο. Και άρχισα να γίνει το TikTok, δεν είχα ιδέα από TikTok εγώ. Όπως και το πες του, το κανονικό. Ναι, ισχύει. Εντάξει, ρε μπρο, αλλά όχι από τα πρώτα. Ενώ έγιναν και 10 hits, ρε μπρο, και πιάστηκα εγώ στο wave αυτό, ψιλοκατα λάθος. Εντάξει, ο Νταμιάν τότε. Μπρο, το ανέβασε και δεν έγινε κάτι, ρε μπρο, ξέρω εγώ. Το είδα ότι το ανέβασε, γιατί το ήταν. Όχι, ρε, ήμασταν στο στούντιο και το κάναμε. Και δεν ξέρω. Θα κάνετε feat. Ναι, ρε, ήμασταν πολλά άτομα, μπρο. Ναι, γιατί όχι. Πάει στούντιο, το ξέρεις. Σαν ένα φίλο μου. Ναι, το έχουμε δει, δεν μας έχει αφήσει να το δούμε εξάλλου. Δεν είναι. Το βλέπουμε. Θα πάει καλά, θεωρώ. Θα γίνει viral η φάση. Χαρίνο, να σε ρωτήσω κάτι. Χειρότερη συνεργασία που έχεις κάνει ποτέ, καλύτερη συνεργασία και συνεργασία που θα ήθελες να κάνεις. Χειρότερη συνεργασία με πολλούς, μπρο. Δηλαδή, δεν ξέρω, ρε, μπρο. Κοίτα, με όλους κάνουμε παρέα, ρε φίλε, ξεγαράζουμε, ξέρω εγώ, αλλά δεν ξέρω, δεν μπορώ να βγάλω με όλους άκρη. Δεν μπορώ να πω με ποιους. Εντάξει. Ένας αρχιδάτος θα έρθει να μας πει «Μα αυτόν ρε, δεν τον θέλω, ρε φίλε αυτόν». Όχι, ρε φίλε, δεν πάει έτσι, δεν τον θέλω. Η καλύτερη συνεργασία που έκανα, μπορώ να πω και η πιο δύσκολη, ήταν το Πες του Remix, μαλάκα. Ναι. Δηλαδή έτρεχα, ρε μπρο, 3 άτομα, κατάλαβες. Ναι, και στήθηκε όλο καλά, μπρο. Με ξέρεις εμένα πώς είναι. Τρέχω τελευταία στιγμή, κάνω τρελέρ, με ξέρεις πώς είμαι. Αυτό είχε στηθεί καλά, δηλαδή ήμουν ήρεμος. Νομίζω ότι όμως στο χρωστούσε και λίγο το κάρμα να τρέξει ένα τραγούδι, γιατί όσες συνεργασίες έχω ακούσει είναι αγανακτούν όλοι σε φάση. Μαλάκα, ψάχνω το Χαρίνο, ξέρεις που είναι ο Χαρίνο. Άκυρα άτομα τώρα, ξέρεις που είναι ο Χαρίνο. Οπότε εσύ. Μια ζωή. Χειρότερη συνεργασία. Είναι μία και ίδια. Νησί. Παίζει πάρτι στο νησί. Πρώτον, γιατί είναι ο αδερφός σου. Λάγα καλογιστή. Όχι, ρε, όπως εσύ είναι ασυνεννόητος, σοβαρά. Όχι, ρε, το είναι. Τώρα και το ράτσι. 24 hours later. Το έχουμε από πέρσι το καλοκαίρι, όχι αυτό το καλοκαίρι που πέρασε. Καλά είναι και καλά που βγήκε τώρα. Ρε, και κάναμε 6 sessions μόνο για να βάλουμε το νησί. Που το νησί δηλαδή είναι λίγα lyrics. Δηλαδή είναι το κουμπλέ του FY που το έγραψε μια μέρα, αλλά κάναμε κάθε φορά γράφαμε ένα verse. Γιατί? Γιατί ήμασταν βλάκες, μιλάγαμε για οτιδήποτε άλλο εκτός από αυτό και γράφαμε και μετά καθόμαστε στο στούντιο 6 ώρες. Και άκου τελευταία μέρα που το γράφουμε, είμαστε υπερκαυλωμένοι και οι δύο. Είμαστε οι δυο μας μέσα στο στούντιο που εγώ και αυτός δεν έχουμε ιδέα έτσι από υπολογιστές και αυτά να φτιάχνουμε. Είχε φύγει ο παραγωγός. Ο παραγωγός είναι ο αδερφός μου. Δεν ήταν τότε εκεί. Ήταν άλλος. Ηχολήπτης, όχι παραγωγός. Του λέω μαλάκα, κάνε τέτοιο. Κάνε save, στείλ το μου export κτλ. Για να το έχουμε το κομμάτι, να το ακούμε τώρα σπίτι πρώτη φορά. Και τέλος πάντων το κάνει ο FY που δεν έχει ιδέα, ούτε εγώ έχω ιδέα. Δεν ξέρω αν με έχει μάθει τώρα. Μπρο, μπαίνουμε στο αμάξι, φεύγουμε και οι δύο καυλωμένοι, ο καθένας στο αμάξι του και με παίρνει λέει μπρο, άκου το κομμάτι. Και πατάω και έχει 3 δευτερόλεπτα, αδερφέ. 3 δευτερόλεπτα το κομμάτι. Έχει... Όχι, δεν είχα να το ακούσω. Δηλαδή καθόμασταν 3 μήνες, γράφουμε το κομμάτι. 3 μήνες γράφουμε το κομμάτι. Και φτάνουμε στο αμάξι, εγώ και ο FY, και πρώτη φορά θέλουμε να ακούσουμε, δεν ξέρουμε από υπολογιστές και έπρεπε να περιμένουμε να ξαναπάμε στο στούντιο για να το ξαναέχουμε. Εγώ που φτάνω σπίτι και θα δείξω σε όλους το κομμάτι. Περίμενε, άρα δεν είχε γίνει export. Ναι, δεν είχε τίποτα, δεν είχε κομμάτι. Γιατί καθόμαστε τόσο καυλωμένοι μέσα στο στούντιο. Μπρο, και ακούω, εγώ φεύγω τώρα, λέω πω θα το δείξω σε όλους, τον πατέρα μου καυλώσει. Δεν ήταν τέλειο όμως να μην το είχατε αντιληφθεί ότι δεν παίζει κομμάτι, δεν παίζει τίποτα. Και απλά πηγαίνετε, άκου ένα hit και να σου λυπούμε μέσω. Αυτό είναι. Βάιντε, ας πούμε ότι ήταν ο χειρότερος, γιατί το άκουσα μόνος του. Εγώ κατάλαβα ότι κάτι έγινε. Αλλά αυτός παίζει να ξενέρωσε τέρμα. Και μετά το ακούσαμε μετά από 10 μέρες. Περιστατικό με χειρότερη γκρούπη. Στο 2-3-10. Και τώρα κλαίνε, δεν έχουμε γκρούπι. Για πες το 3-10. Είχε μία αδερφέ σε. Δεν ξέρω, μπρο, πολύ άσχημο πράγμα, μαλάκα. Δεν μου άρεσε καθόλου τέτοια, φίλε. Τίποτα, ρε. Βγήκα στο stage, ξέρω εγώ, τελείωσα εκεί το live και κατεβαίνω, κάθομαι έτσι 5-6 λεπτά και λέω στον δικό μου πάνω να φύγουμε, ρε, γιατί ξέρεις, βαρέθηκα, ξέρω. Θέλω να σας ρωτήσω μετά και για το 2-3-10, ναι, για πες. Μπρο, φεύγουμε, βγαίνουμε έξω, ξέρω εγώ, με τα πόδια. Δεν ήξερα από πού φεύγω, δεν ήξερα πώς, δεν είχε κανένα να μας πάει έξω. Σε φάση δεν ήξερα πού πάω, μπρο. Σε φάση βγήκα κάπου και βγήκα στον κόσμο, ρε. Όπου βγει, ναι. Βγήκα στον κόσμο, σου λέω, ρε, μπρο, κάπως. Βγήκε στο crowd, ρε, παιδί μου. Και κάτι δέντρα, ξέρω, εκεί που τελειώνει το crowd. Βγήκα εδώ. Πόσο ζυγός είναι, ρε μαλάκα, μας έγραψε το που βγήκε. Πες τι έγινε τελικά, ρε μαλάκα. Γυρνάει μία, μπρο, μικρή. Μπορεί να είναι κάτω από 17 φάση, ρε. Και γυρνάει έτσι, πηδάει το τέτοιο και λέει έλα, ξέρω εγώ, έλα μαζί μου. Και με τραβούσαμε να με φιλήσει, ρε. Έτσι και καλά, με τραβούσαμε να με φιλήσει. Ρε, και τη σπρώχνω λίγο, αλλά ξέρετε, μπορούσα να βάλω δύναμη, ρε. Μην είναι κανείς εκεί και να έρθει να μου πει τι κάνεις, ξέρω εγώ. Ναι. Καταλαβες.
Και πετάγεται, ξέρω εγώ, κάποιος από την παρέα της εκεί και την παίρνει, ήταν μεθυσμένη, ξέρω εγώ. Κατάλαβες, κοκκινισμένη έτσι. Να σε ρουφήξει τύπου. Γιάξ. Όχι, δεν εννοούσα κάτι περίεργο. Παιδιά, να σας πω την αλήθεια, εμένα τα καλύτερα τηλεφωνήματα FaceTime που βλέπω και τα μοναδικά που σηκώνω είναι του Χαρίνο, μετά τις 2 που ξέρω ότι είναι κουτσομπολιό session. Session. Μάλιστα, baby μου, ξέρεις τι έγινε. Όχι, μαλάκα, δεν ξεκινάει έτσι, του λέω, πες το, μου λέει, μαλάκα, δεν αντέχω άλλο, μαλάκα. Για πες εσύ, δεν έχεις γκρούπες αυτή την περίοδο, ας πούμε. Ή έχεις πέσει δουλειά, ρε μπρο μου. Τι φάση, δεν βγαίνεις τόσο. Η κάρδια, ξέρω εγώ. Γιατί βγαίνεις πολύ. Δεν γίνεται, ρε φίλε, μετά το νησί να μην έχεις γκρούπες. Δεν έχω. Δεν έχεις Θέλω να γκρούπες. ειδοποιήσω την κοπέλα του Ντάντι ότι μας είπε ο Ντάντι να μην πούμε για γκόμενο. Έχω κάνει εγώ κάτι τρελό, δεν θα πω σε ποιον. Ήμασταν. Όχι, ναι. Ήμασταν σε live και ήμουν εγώ σε ένα ξενοδοχείο και ένας φίλος μου στο άλλο που δεν θα το πω. Βλέπω στα αιτήματα ένα μήνυμα στα αγγλικά. Γεια σου, είμαι από Αμερική. Όχι. Είμαι φάνου σου και τα λοιπά, οπότε θέλεις παρέα, στείλ μου ένα μήνυμα. Και τη στέλνω εγώ, πού είσαι, και μου λέει 2 χιλιόμετρα από εκεί που τραγουδούσες. Και της λέω τέλεια, είμαι στο ξενοδοχείο τάδε, στο δωμάτιο τάδε. Που δεν ήμουν εγώ, που ήταν ο φίλος μου. Και το σκότωσε. Περίμενε, η ψυχολογία της γκρουπ ήταν ότι δεν σε γνώρισε όταν από κοντά τελικά. Ή νόμιζε ότι γαμιόταν με τον Ντάντι όμως. Όχι, όταν έφτασε μέσα, είδε ότι δεν είμαι εγώ. Και μου έστειλε μήνυμα πού είσαι και τα λοιπά. Αυτός έλεγε έρχεται και μέχρι να έρθει. Εσύ τι σχέδια έχεις, θα βγάλεις κανένα άλμπουμ, θα κάνεις κανένα από αυτές τις κινήσεις που κάνετε εσείς μεταξύ σας. Δεν ξέρω, μπορεί να έχει βγει τότε το παράνε με τον DJ Stefan. Ναι, είδα το κλιπ εντωμεταξύ φαίνεται από τα στιγμιότυπα ακραίο. Ναι, είναι λίγο τρελό. Για τραγουδά το μου λίγο. Όχι βέβαια. Γιατί? Δεν έχουμε autotune, πάμε, προχωράμε. Ωραίο, μου άρεσε. Τι άλλο έχω, μετά θέλω να βγάλω ένα solo γιατί δεν βγάζω solo ποτέ, δεν έχω ένα solo νομίζω. Θα είναι έτσι πάλι διακριτικό και ευπρεπέστατο όπως τα υπόλοιπά σου. Όχι, είναι λίγο τρελό. Banger, είναι club. Οκ. Τι άλλο, έχω ένα με τον Τζιτάνο που βγάζουμε μετά και μετά με τον Τρανό. Αλήθεια λες, μαλάκα, σοβαρό Ναι, αυτό. πρέπει, Ένα αυτό πρέπει να γίνει. βραζιλιάνικο, έτσι τρελιάρικο που... Η φάση όμως τώρα είναι ότι σας έχουμε φέρει μαζί. Γιατί μετά από εδώ δεν πάτε σε κανένα στούντιο να κάνετε καμιά πατριά. Ναι ρε μπρο, πρέπει. Κολλάτε. Το ξέρω και γουστάρω φουλ που τραγουδάει, μου αρέσει τέρμα. Για την ομοιότητά σου με το Late, τι σου λένε στο δρόμο. Στην αρχή μου πρίζονταν ζαλίζανε. πάρα πολλές φορές. Μια φορά έτρεξε μια κοπέλα Και χάρηκες ένα εσύ, χιλιόμετρο μέσα στο περίπτερο. Εγώ τώρα είχα ένα τραγούδι, μπρο, και μου λέει δεν το πιστεύω ότι περίμενα τόσο καιρό να σε δω. Και εγώ τώρα λέω μαλάκα, δεν γίνεται να πω. Ένα τραγούδι έχω, δεν γίνεται να τρέξει. Και μου λέει μπορώ να βγάλω μια φωτογραφία και της λέω βεβαίως. Online δεν είσαι. Και τους λέω όχι και μου κάνει δεν πειράζει. Δεν βγάζει. Τώρα την ξαναείδα αυτή την κοπέλα, τελικά μου αναγνώρισε. Εμένα αυτό με νοιάζει περισσότερο, εντάξει. Επειδή ξέρω τον Τρανό, επειδή τον έχω γνωρίσει. Αυτό πότε θα βγει. Δεν ξέρουμε, το έχουμε πει έτσι. Έχουμε αράξει τώρα πριν μια Και εγώ έχω πει με τον Τρανό να βγάλουμε τραγούδι. Όχι, αυτό είναι. Δοκιμάστε. Πότε ήρθες εσύ Ελλάδα, μωρέ. Μόνιμα ήρθα στα 15 μου. Γιατί πήγαινε ερχόσουν. Ναι, γιατί ο πατέρας μου έπαιζε μπάλα εδώ. Ήρθε μεταγραφή εδώ από την Βραζιλία. Ποιος είναι ο μπαμπάς σου. Λουτσιάνο. Οκ. Ναι, τον ξέρεις εσύ τώρα. Όχι, απλά κάποιος στο κοινό τον ξέρει, μαλάκα θα γράψει τώρα. Τέλεια. Έχετε πάει ποτέ με εγκόμενο άλλου τράπερ. Και εδώ παίζει το τρανό. Όχι. Τι. Όχι, ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Μαλάκες, άλλο δεν μας λέγανε πριν. Μια μετάφραση πολύ απλή. Ο Ντάντι λέει όχι επειδή έχει κοπέλα, αλλά έχει πάει. Και ο Ντάντι χάρη το ίδιο, ξέρω εγώ. Παιδιά, λοιπόν, θα σας πω τώρα την αλήθεια. Εγώ τους ρώτησα πριν και μου είπανε ναι και θα το πούμε λέει και ο κάμερα. Μα την Παναγία σας Ορκιζόμαστε. εγώ που είμαι και Αυτοί θέλουν... Cloud. Cloud. Ναι, άμα ήθελα με κλάδι θα φωνάσαμε εσένα για έχετε ποτέ χασλάρει κάποιον με οποιονδήποτε τρόπο από τη σκηνή. Ο Ντάντι χάρη πρέπει να πει έχεις ποτέ δεν χασλάρει κάποιον. Υπάρχει κάποιος που να τα έχεις επιστρέψει. Όχι, εντάξει, συγγνώμη. Αρκετές φορές. Που δεν το έχω κάνει. Έχω χασλάρει. Και όχι μόνο στη μουσική, ρε. Εσύ όχι. Good guy, έτσι. Γιατί έχω ακούσει άλλα για σένα. Τι έχεις ακούσει, πες μου. Ότι δεν είμαι Βραζιλιάνος, έχω ακούσει πολλές φορές. Καλά, εντάξει, αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι πασιφανές, Όλοι εξάλλου. οι Βραζιλιάνοι θα πω το αχαρνές. Πάνω με νύβι. Εσύ μουσική. Ακόμα. Μπρο, εγώ του χρόνου έκανα πρόταση γάμου, μπρο. Τι εννοείς.
Μπρο, δεν βρίσκεις τέτοιο άνθρωπο εκεί έξω. Δεν είναι εύκολο. Δεν την έχω γνωρίσει. Δεν βρίσκεις, αδερφέ. Ρε, στορκίζομαι. Γι' αυτό το λέω. Δηλαδή, άμα δεν την είχα αυτήν, πρώτον θα μου και σε πολύ πιο άσχημη φάση στη ζωή μου γενικά. Ας πούμε, με γνώρισα όταν είχα 2 τραγούδια και στα αρχεία. Και εγώ, ρε, μπρο. Κατάλαβες, δεν είναι ότι είναι αχ. Και εγώ το ίδιο. Όχι, κοίτα, εντάξει, δεν θα είναι. Δεν πιστεύω ότι γενικά κάθεται κάποιο άνθρωπο που είναι γκρούπι, όντως θα κάτσει πάνω από 5 μήνες με κάποιον. Ναι, δεν το συζητώ. Δεν έχω κάνει ποτέ σχέση, αλλά δεν το συζητώ, ναι. Δεν έχει κάνει ποτέ σχέση. Ναι, ρε, άντε. Κάθε μήνα. Δίμηνο. Τρίμηνο. Πάρα πολύ ζόρι τρίμηνο. Δεν μπορώ. Όντως δεν μπορώ. Δεν ξέρεις να μην σε εσένα ότι. Κατάλαβες. Δεν είναι σχέση, είναι ξέρω εγώ εσύ απλά ξέρω. Ναι, μα πόσους γκόμενους σου έχω γνωρίσει. Μαλάκα και πόσους γονάτισες. Εσένα πώς σου ήρθε να βάλεις δόντι τέτοιο ρε φίλε. Ώρα τώρα, είναι σορτή που μένα, αλλά. Δεν δείξτε το μας ρε αγόρι, να μου τι κάνεις τώρα. Από εδώ. Όχι, εγώ θα ήθελα και λίγο πιο κοντά. Αποφασίστε. Να κάτσω. Στα 4 θες. Έτσι, για να δω. Λοιπόν, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, ήθελα να το βάλω. Ήθελες να το βάλεις. Σαν ώρα είπες, ξύπνησες και είπες ωραία ιδέα. Στην αρχή ήθελα να βάλω κάτι από πάνω, απλά μετά σκεφτόμουν θέλω να τρώω με αυτό, δεν με νοιάζει, θέλω να το βγάζω για να το βάζω, γιατί βαριέμαι. Από πώς σου λειτουργεί αυτό με το δόντι, πες μας λίγο. Έκανα τέτοιο. Τι είναι αυτό. Πώς λέγεται στα ελληνικά. Το ξύσανε το δόντι, αυτό. Έγινε τόσο και μου βάλω ένα άλλο δόντι κανονικό. Σαν τις όψεις. Ναι, δεν βγαίνει όμως. Ήθελα να ρωτήσω κάτι επιχειρηματικό εκτός από τις μουσικές, γιατί εντάξει, δεν το βλέπω να νομίζετε, δεν πιστεύω να νομίζετε ότι θα κρατήσει για πάντα. Λοιπόν, εγώ σίγουρα θέλω να πάρω. Σκέφτομαι το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω είναι να φέρω τη μάνα μου εδώ στην Ελλάδα, γιατί είναι Βραζιλία. Σκέφτομαι να πάρω σπίτι για να τη φέρω, για να μετακομίσει εδώ, να μείνει εδώ κτλ. Έλα ρε γλυκούλη, ωραίο. Και μετά, ό,τι άλλο είναι. Θέλω να αγοράσω κλαμπ για κάποιο λόγο. Θέλω να αγοράσω ένα κλαμπ γιατί πιστεύω ότι πρέπει να είμαι μέσα στο κλαμπ. Ό,τι αν γίνει, να σταματήσω. Μ' αρέσει πολύ η νύχτα. Δηλαδή βγαίνω και. Ναι. Βγαίνω συνέχεια. Ήθελα ένα κλαμπ, δηλαδή ήθελα να κάνω δικά μου πάρτι με αφρού. Το αφρού μπρο, μην το κάνει, σε κλιπαρώ. Γιατί είναι ό,τι πιο άβολο, το πιο κακό. Ωραία, πιο... μην έρθεις. Φίλε, δεν γίνεται. Να κάνω διαφορετικά, δηλαδή να βάλω σφινάκι, όλοι πίνουν ένα σφινάκι πριν μπω στο κλαμπ. Δεν με νοιάζει, ας μπω μέσα. Ρε, μη λες ιδέες σου γενικά εδώ, γιατί μετά θα πας έξω από το στούντιο και θα σου πούνε ορίστε. Δεν το κάνεις. Όχι, αλλά θέλω έτσι open bar party που δεν έχουμε πολλά στη Βραζιλία, έχουμε άπειρα. Άσπρη μπλούζα χωρίς σουτιέν, κάτι τέτοια. Τι τον ρώτησα, ρε μαλάκα, γιατί μας τα λέει αυτά. Θέλω να ανοίξω την τζάρι και με αφρούς. Χαρινό. Κλασικά 2 χρόνια προσπαθώ να φτιάξω ένα στούντιο. Αλλά τόσο θα πάρει για να φτιάξει. Λέω δεν γίνεται, bro, πρέπει να έχω στούντιο. Σαν όπως λέει, θέλει να έχει ένα κλαμπ. Δεν έχω περιθώρια, δεν έλεγε πριν. Το λέω κάθε μέρα. Δεν έχω περιθώρια. Φέτος, σοβαρευτώ. Πρέπει να τελειώσει. Φέτος θα σοβαρευτώ. Αυτό ρε φίλε, τρέχω αυτό. Έχω ακόμα μια πρόταση για να κλάψει την Εύβοια πολύ φθηνά. Θα σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Γενικά από το industry που είμαστε, γενικά από τη showbiz στην ελληνική, πες μου 3 γυναίκες που θα ήθελες πολύ να κάνεις κάτι. Άμα ήμουν ελεύθερος. Αυτό. Εννοείται. Με νεγάκι. Θα τη λέει το safe λέει. Τα φιλιά μας Τα στην κυρία Μενεγάκη. τα safe λέει. Αυτό που αποκλείται να μου κάνει λες σκηνή με τη Μενεγάκη. Εγώ πώς σου φαίνεται θα πω κάνω. Λατινοπούλου γιατί έχει κάνει μαλακία και... Πώς. Μανουσάκι. Να πούμε για μουσική! Όχι. Όντως όχι. Ισχύει, εγώ τι να πω για μουσική. Βασικά και εσείς τι να πείτε για μουσική. Αν δεν κάνατε αυτό που κάνετε, γιατί εντάξει, δεν από ότι κάνετε μουσική, καταλαβαίνετε για τους λόγους, γιατί δεν. Ναι. Τι θα κάνατε. Πορνοστάρο. Όχι. Ναι. Θα έπαιζα μπάλα, τι θα έκανα, ποδόσφαιρο. Μπάλα. Ναι, γουστάρω. Μπρο, έπαιζα μέχρι τα 23, δηλαδή και Β και Γ εθνική full. Έπαθα να. Και Β και Γ τοπικό. Όχι, εθνική, αλλά σοβαρά από τα 16 μου, τότε που ήρθα. Επειδή ο πατέρας μου έπαιζε εδώ από τότε που ήμουν 2 μηνών. Στον Ολυμπιακό πίσω. Ξανά Ολυμπιακό, πάω. Ερχόμουν συνέχεια και χώρισα με τη μάνα μου όταν ήμουν 6. Και μετά έφυγα με τη μάνα μου, έκατσα με τη μάνα μου μέχρι τα 15 εκεί και 15 γύρισα. Αλλά γιατί το είπα αυτό. Δεν ξέρουμε, ρε φίλε. Αυτό ρωτήσαμε για. Άλλο σε ρωτήσαμε. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα σε ρωτήσαμε. Το επόμενο μου. Το αγαπημένο το ροζ. Μαλάκα είναι τσοντάκια αυτό. Ναι, είναι τσοντάκια σου. Α, ναι, δουλειά που θα έκανα ποδόσφαιρο, ναι. Έπαθα χιαστό ρε μπρο στα 23 και μετά έβγαινα σαν πούστης. Όλη μέρα έξω. Χαρίνε εσένα. Κάνεις αν δεν έκανες αυτό που κάνεις τώρα. Εγώ με αμάξια ασχολούμαι. Είναι το τραγουδιστής. Δεν ξέρω ρε φίλε. Με αμάξια. Λαϊκός που γουσάρετε. Εγώ είμαι παιδί στα μπουζούκια με τον Απέργιο, ο Απέργης μ' αρέσει.
Αν δεν ήσουν με τον Απέργη, θα γούσταρες τον Απέργη. Ναι, τον γούσταρα από πριν. Αλήθεια. Αυτό είναι πολύ για την κοπέλα. Και εγώ, άμα δεν είχα κοπέλα, θα έκανε κάτι. Όχι, όχι, άκου. Μ' άρεσε μόνο ο Παντελίδης. Δεν άκουγα πολύ, άκουγα μόνο βραζιλιάνικα και ελληνικά. Μ' αρέσει τα τραγούδια του Απέργη. Είναι full ερωτικός και μ' αρέσει να γράφω ερωτικά, άσχετο που το βγάζω. Εσύ γράφεις σεξουαλικά, αλλά το ερωτικό πρέπει να το Ναι, όχι, δεν γράφω ερωτικά, αλλά μ' αρέσει να γράφω. γράφω. Ναι, ερωτικά καθόλου δεν είναι. Είναι χιδέα. Τι λες, ρε. Ναι, ρε. Να τα κουνάς το κόλλος εκεί. Όλα και αυτό μου λέγανε όλοι στο TikTok. Αχ, τι είναι αυτό, και τώρα το τραγουδάνε όλοι. 16 εκατομμύρια σε 4 μήνες. Ποια είναι τα χειρότερα πράγματα που γενικά σας ενοχλούν να σας λένε, αλλά σας τα λένε συνέχεια? Την Καστανή την παίρνει ο Ντάντι. Το κοινομάλα, ποιος την παίρνει. Έχω κάνει live στα Τρίκαλα, έρχομαι τώρα, μα δεν έχει βγει. Είχε μαλάκα μια τέτοιο κάβλος εκεί. Είχε μια. Έγραφε την Καστανή την παίρνει ο Ντάντι και λέω: Μαλάκα, τερισάκι, τι γίνεται, καμώ την πουτάνα. Και δεν ήταν 2 εβδομάδες. Αδερφός σου καλός. Καλούτσικος. Πού είσαι ρε Χάρη, μπρο, σε παίρνει ένα τηλέφωνο, ρε μαλάκα. Μαλάκα, σου το τηλέφωνο. Το χειρότερο δεν είναι όταν σου λένε με κάνεις follow. Όχι, όχι, υπάρχει χειρότερο που σου κάνουν να δες, σε κάνω τώρα follow. Όπω χάλι, και εμένα. Κοίτα. Μπρο, ακολουθώ 800 άτομα. Για να σας σβήσω μια μέρα δεν έχω τίποτα να σας. Και εγώ κάπου εκεί, αδερφέ, γάμισε. Εντάξει, σας δεν άλλαξε και κάτι άμα χάλασε και 5. Εγώ θα σου 500 τα follow που θα κάνω στα αρχίδια μου. 5 τρόπους για να πεις κάποιον ή κάποια ότι είσαι Βραζιλιάνος. 1. Κατεβάζεις το μποξεράκι σου. 2. Δείχνεις ταυτότητά σου, γράφει Ρίο ντε Τζανέιρο. 3. Τον βρίζεις στα πορτογαλικά. 4. Τον φωνάζεις για μπάλα, γιατί θα δεις ότι δεν ξέρει. Και 5. Δεν έχεις να αποδείξεις τίποτα σε κανένα, άρα δεν χρειάζεται. Τέλος. Τι έκανε το μουνόπανο, μας πήρε δυνατά. Λοιπόν, ήταν μια συνέντευξη που δεν ήταν καθόλου συνέντευξη, όπως καταλάβαμε όλοι. Παιδιά, sorry για το βίντεο που ήταν μη βίντεο και ήταν όλο μουγκό και δεν μπορούσαμε να βγάλουμε, αλλά υπόθηκαν πάρα πολλά κουτσομπολιά. Πολύ ψωμί, το οποίο το κρατάμε για μια φορά που θα τσακωθούμε. Για να βγει. Είμαι εδώ. Έχω πολύ ψωμάκι για όλους. Αν ποτέ κάποιος από αυτό το τραπέζι τσακωθεί με κάποιον από αυτό το τραπέζι. Είναι καταστροφή. Θα γαμηθούμε και 4. Όλοι θα. Ή φυλακή θα μπούμε. Παραπάνω κόσμος νομίζω θα γαμηθεί. Ισχύει. Πολύ παραπάνω κόσμος. Άρε μαλάκες, τι σας γίνεται. Λοιπόν, έχετε να πείτε κάτι στο κοινό, σαν συμβούλη, ρε παιδί μου, για τα ανήλικα που σας βλέπω? Κάντε σεξ, παιδιά, αυτό. Και μην τσακώνεστε. Μαλάκα, δεν περνάει αυτό το επεισόδιο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα... Ευχαριστούμε! Εντάξει, μωρή. By the way, τον λένε Λούκας, τον λένε Χρήστο. Κάντε μας follow και δεν έχουμε followers.